Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο, μια συνδρομήτρια του καναλιού μας έφερε ένα light box, είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Η λειτουργία του είναι απλή, παίρνει κάποιες μπαταρίες στο πίσω μέρος και πατώντας το διακοπτάκι ανάβει ο φωτισμός που έχει εσωτερικά κάποιες λάμπες και φωτίζει τα γράμματα όπως βλέπετε στη φωτογραφία που σας δείχνω. Η συνδρομήτρια μας ζήτησε να εφαρμόσω μία πατέντα ώστε οι μπαταρίες αυτές που τοποθετούνται στο πίσω μέρος τελειώνουν πολύ γρήγορα. Αν μπορώ να χρησιμοποιήσω κάποιον μετασχηματιστή ώστε να λειτουργεί χωρίς να τελειώνουν οι μπαταρίες. Εγώ για το σκοπό αυτό είχα κρατήσει από πιο παλιά ένα μετασχηματιστή από ένα USB hub, είναι αυτό εδώ που βλέπετε, το οποίο από κεραυνό μου είχε καεί, είχε χαλάσει. Ωστόσο ο μετασχηματιστής ήταν καλός, η πλακέτα είχε χαλάσει εδώ στο USB. Χρησιμοποιώ τον μετασχηματιστή αυτόν καθώς είναι 10V συνεχές ρεύμα όπως βλέπετε και στο ταμπελάκι του και εμείς συνολικά θέλουμε με τις 6 μπαταρίες 9V όπως βλέπετε και στο ταμπελάκι που συνοδεύει τη συσκευή. Η διαφορά του 1V δεν είναι πρόβλημα για την συγκεκριμένη πατέντα που θέλουμε να κάνουμε. Το ιδανικό θα ήταν βέβαια να βρίσκαμε μετασχηματιστή 9V. Στο σημείο αυτό του USB έχει το θηλυκό κομμάτι που κουμπώνει το βίσμα. Εγώ στο βίντεο αυτό θα σας δείξω πώς θα αφαιρέσω το θηλυκό κομμάτι από το σημείο αυτό. Θα ανοίξω μία τρύπα εδώ κάτω από το διακοπτάκι ώστε να βάζουμε το βίσμα μας και όποτε θέλουμε να το λειτουργούμε με μπαταρίες και όταν βγάζουμε το βίσμα το λειτουργούμε με μπαταρίες και όταν βάζουμε το βίσμα θα το έχουμε στην πρίζα μόνιμα. Θα έχει δύο λειτουργίες το light box. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να σας δείξω πώς θα αφαιρέσουμε το θηλυκό κομμάτι για αρχή από το USB και στη συνέχεια πώς θα ανοίξουμε το light box για να το επισκευάσουμε. Πάμε να το δούμε. Θέλουμε αυτήν εδώ την υποδοχή που βλέπετε. Με μία πλαστική πένα ανοίγω προσεκτικά γύρω γύρω και αφαιρώ την πλακέτα. Για να το αφαιρέσω θα ξεκολλήσω αυτές εδώ τις κολλήσεις. Τοποθετώ την πλακέτα μου στα κροκοδιλάκια, χρησιμοποιώ ένα λεπτό κατσαβίδι για να μου πιέσει σταθερά την υποδοχή προς τα κάτω και με το κολλητήρι ζεσταίνω τις κολλήσεις και βγαίνει πολύ εύκολα. Είναι αυτή εδώ η υποδοχή που βλέπετε. Για να ανοίξουμε το light box τώρα θα χρησιμοποιήσουμε μια πλαστική πένα για αρχή και στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε τις πλαστικές σπάτουλες όπως βλέπετε. Στο εσωτερικό κομμάτι τώρα θα εφαρμόσουμε την πατέντα μας παράλληλα με τις μπαταρίες στα σημεία αυτά που σας δείχνω και θα ανοίξουμε στο σημείο αυτό μια τρύπα για να τοποθετήσουμε την υποδοχή μας. Ξεβιδώνουμε την υποδοχή για τις μπαταρίες, έχει αυτές τις 4 βίδες στο πίσω μέρος και τραβάμε τη θήκη προς τα πάνω και βγαίνει. Βρήκαμε και μία παλιά ξεχασμένη μπαταρία στο σημείο αυτό, έχει γίνει χάλια από τα υγρά, το καθαρίζουμε για να συνεχίσουμε. Αφαιρώ εδώ και την παλιά κόλλα που είχε, γιατί θέλω να κολλήσω παράλληλα τα δύο καλώδια.
Χρησιμοποιώ τρυπάνι ελαφρώς μεγαλύτερο από το πάχος του βίσματος που έχουμε. Θα κάνουμε την τρύπα στο σημείο που σας δείχνω για να είναι κοντά στα καλώδια που θα κολλήσουμε. Δοκιμάζουμε το βίσμα εάν χωράει στην τρύπα που κάναμε. Στη συνέχεια θα κολλήσω 2 μικρά καλώδια στην υποδοχή που βγάλαμε. Για χάρη ευκολίας χρησιμοποιώ κόκκινο και μαύρο, όπου στο κόκκινο θα τοποθετήσω το θετικό και στο μαύρο το αρνητικό σημείο. Για να ξέρουμε σε ποιο σημείο θα τοποθετήσουμε το κάθε καλώδιο, συμβολευόμαστε το ταμπελάκι του με το σχηματιστή μας. Τοποθετούμε την υποδοχή στη θέση της για να μετρήσουμε το μήκος των καλωδίων. Στο σημείο αυτό σημειώνουμε το θετικό και το αρνητικό σημείο των μπαταριών που είδαμε πριν όταν ανοίξαμε το καπάκι και κολλάμε τα αντίστοιχα καλώδια στο σημείο αυτό. Πρέπει να ξέρουμε πού είναι το θετικό και πού το αρνητικό καλώδιο από τις μπαταρίες, καθώς εάν το τοποθετήσουμε ανάποδα δεν θα ανάβουν τα LED. Τοποθετούμε το βίσμα στην υποδοχή του και χρησιμοποιούμε κόλλα σιλικόνης για τη σταθεροποίησή του. Το σηκώνω όρθιο για να μείνει η κόλλα στο σημείο που θέλω και να μην κυλήσει. Επειδή έχει αρκετή καταπώνηση με το βάλε-βγάλε, θα χρησιμοποιήσω μία γενναία ποσότητα κόλλας. Και είμαστε έτοιμοι. Κλείνουμε το καπάκι, απλά κουμπώνοντάς το, έχει κάποια κλιπ γύρω-γύρω που πιάνει και τέλος βιδώνουμε τις βίδες στην υποδοχή για τις μπαταρίες. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι να δούμε αν λειτουργεί. Θα τοποθετήσουμε για αρχή τις μπαταρίες μέσα να δούμε αν επηρεάστηκε η αρχική του λειτουργία με την πατέντα που κάναμε. Λοιπόν, τοποθετούμε τις μπαταρίες στην υποδοχή τους. Πατάμε το διακοπτάκι μας και βλέπουμε ότι λειτουργεί. Και τώρα θα πρέπει να αφαιρέσουμε τις μπαταρίες . Λοιπόν, τοποθετούμε στην υποδοχή που κάναμε το βίσμα μας. Δίνουμε τάση, ανοίγουμε το διακοπτάκι μας και ανοίγοντας το διακόπτη παρατηρούμε ότι η πατέντα μας λειτουργεί. Αυτή ήταν η πατέντα μας λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε, θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!